Καλησπέρα σε όλα τα Χάντι Μπραγκέλ. Περίμενα πώς και πώς εσείς και εγώ να δούμε αυτή την όμορφη τσάντα που εμένα μου έχει πάρει τα μυαλά. Είναι ένας έρωτας μεγάλος και είναι η Clear Bag. Και λέγεται Clear Bag γιατί είναι διάφανη όπως βλέπετε και εδώ. Ένα έξυπνο τσαχπίνικο κομμάτι, μία τσάντα που μπορεί να γίνει εύκολα, μην σας πω σε ένα καφεδάκι όπως λέγαμε εδώ πριν από λίγο. Και δεν χρειάζεται στακάρισμα, δεν χρειάζεται φόδρα αν δεν θέλετε εσείς. Κρατιέται στη θάλασσα πολύ εύκολα γιατί το διάφανο κρατάει και προστατευμένο όλο το υλικό που θα πλέξουμε μέσα και μπορεί να μπει και μέσα το πλεκτό, αλλά μπορεί να μπει και απ' έξω το πλεκτό. Δείτε όμως πώς είναι το διάφανο για να καταλάβετε, έχω εδώ ένα δείγμα. Βλέπετε, έχει μπει ένα διάφανο PVC απίστευτο, είναι φορμαρισμένο το εργαστήριό μας όπως πρέπει και εσείς αποφασίζετε αν θα βάλετε μέσα την τσαντούλα ή αν θα τη βάλετε απ' έξω. Είναι μεγάλη και τα βηματάκια της είναι λίγα. Πάμε να δούμε τα υλικά της. Μάλλον να σας πω κάτι, πριν δούμε τα υλικά της θέλω λίγο να σας τη δείξω αυτή την ομορφιά τι έχουμε κάνει εδώ. Την κάναμε δίχρωμη. Φτιάξαμε αυτό με το νήμα φίμπρα αποφασίσαμε να την κάνουμε. Είναι ένα νήμα που είναι κατάλληλο για καλοκαιρινά, ωραίες μπόχο τσάντα μεγάλες. Και θα σας τη γυρίσω και πίσω να δείτε έχει άλλο χρώμα. Βλέπετε, δείτε λίγο μια ομορφιά. Δείτε το και από κάτω που ξέρω θα θέλατε να δείτε πολύ πώς έχει ενωθεί. Και έχει μπει εσωτερικά γιατί μας άρεσε. Δείχνει τελείως διαφορετική. Είναι με αυτό το νήμα το μπλε που έχουμε βάλει εδώ μπροστά και είναι και με το νήμα το σπαγγί που αυτή τη στιγμή δεν είναι εδώ. Αυτό είναι το εκρού. Βλέπετε τη διαφορά. Οι συνδυασμοί είναι πολλοί που μπορείτε να κάνετε και εμείς θα τα κάνουμε μαζί όλα αυτά. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά της που είναι εύκολα και γρήγορα. Καταρχήν τη βάση Clear. Πολλά χρώματα στα χεράκια. Αυτό έχει μόνο σημασία εδώ πάνω. Και μπορεί να μας ζητήσετε και customize ό,τι χρώμα θέλετε εσείς στα χεράκια. Το διάφανο θα είναι διάφανο. Εδώ έχουμε 2 μπομπίνες φίμπρα στο μπέζ, το μελαντζέ. Είναι 350 γραμμάρια η κάθε μπομπίνα. Θα χρειαστούμε 2 ποδαράκια που δεν θα μπουν κάτω, θα μπουν εδώ στο πλάι. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Ή από εδώ, βλέπετε που είναι πιασμένο εδώ στην άκρη τσαντούλα. Εκεί θα τα χρειαστούμε. Ένα βελονάκι νούμερο 4 εδώ, γιατί θέλουμε την πλέξη μας να βγει έτσι στακάτη και όμορφη. Και αυτά είναι όλα. Ένα ψελιδάκι είναι δεδομένο. Αν θέλετε μια μεζουρίτσα, αυτά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Θα αφήσουμε τη βάση στην άκρη και θα σας εξηγήσω τι θα κάνουμε. Πάμε να τα δούμε. Θα πλέξουμε λοιπόν 2 κομμάτια σε αυτή τη τσάντα. Θα είναι το μπροστινό μέρος, παραλληλόγραμμα κομμάτια και το πίσω μέρος. Και τα 2 κομμάτια θα έχουν πριν τα ενώσουμε φάρδος 38 εκατοστά και ύψος 39. Αυτό είναι όλο. Θα σας ανεβάσω πάνω να δείτε και ένα έτοιμο για να καταλάβετε τι θα κάνουμε. 2 τέτοια κομμάτια θα κάνουμε πριν ενώσουμε. Και μάλιστα θα μου προσέξετε την καλή και την ανάποδη που και εγώ τα μπερδεύω πολλές φορές. Αλήθεια. Η καλή είναι από εδώ που φαίνονται και τα θυλάκια. Εντάξει, γιατί έχω δει μερικά κορίτσια που μου το έχουν κάνει την τσαντούλα, αλλά μου την κάνανε από την ανάποδη. Γι' αυτό και πλέκουμε 2 κομμάτια, γιατί θέλουμε και από εδώ και από την πίσω πλευρά να φαίνεται ωραία η τσάντα μας και να είναι η πιο όμορφη τσάντα που έχει γίνει ποτέ. Να είναι ένας έρωτας ανεπανάληπτος που θα την κρατάτε στα χέρια σας. Πω, τι θα πω σήμερα. Πάω να πάρω το νήμα μου. Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 4 εδώ. Ενώ πλέκω φίμπρα που είναι με 5, εγώ θα το πλέξω με 4. Θα μπορούσα και με 4,5 να σας πω την αλήθεια. Αλλά όταν πλέκουμε ευθεία κομμάτια και όχι σε πάτο, είναι καλύτερα το βελονάκι μας να είναι ακριβώς του νήματος και ειδικά γιατί η πλέξη είναι τρυπητή και δεν θέλουμε να χαλαρώνει όσο μεγαλώνουμε το πλεκτό μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με 50 γαϊτανάκια στον αέρα. Θέλουμε ζυγό αριθμό για να μπορεί να βγει. Τα 50 γαϊτανάκια στον αέρα είναι για να μπει το πλεκτό εσωτερικά. Αν το θέλετε εξωτερικά, θα πρέπει να το κάνετε 1 με 2 πόντους μεγαλύτερο. Θα βάλετε λοιπόν και θα το κάνετε 54 γαϊτανάκια, 56 μέχρι εκεί τα αρχικά, όχι μεγαλύτερα, για να μπει εξωτερικά. Εγώ εδώ, αν δείτε, το έχω εσωτερικά. Άρα, για εσωτερικά θα ξεκινήσουμε με 50 γαϊτανάκια στον αέρα για να ξεκινήσουμε μετά την πλέξη μας. Εδώ. Και πάμε. Θα δείτε και πόσο όμορφα πλέκεται το φίμπρα σαν νήμα. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 46, 47, 48, 49, 50. Βάζουμε άλλο ένα για να μπορέσουμε να γυρίσουμε και η επόμενή μας σειρά θα είναι ένα άριχτο σε κάθε γαϊτανάκι βάσης για να ξεκινήσουμε μετά την πλέξη μας. Πρώτη σειρά λοιπόν, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης. Λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρά με τα άριχτα. Εδώ. Πρέπει να σας βγουνε 50 κορίτσια μου, ναι, ή ζυγό αριθμό αν έχετε βάλει άλλα. Με προσοχή λοιπόν. Πάμε λοιπόν τώρα στη σειρά που θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Γυρνάμε το πλεχτό μας. Και δείτε με λίγο εδώ. 1, 2, 3 που σηκώσαμε. Αφήνουμε αυτό το πρώτο της σειράς. Πάμε στο δεύτερο. Εδώ. Και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ. Όχι εδώ. Εδώ. Και κλείνω το μονό ποδαράκι. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 2. Αφήνω 2 θυλάκια και πάω στο τρίτο. Και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Πάω στο επόμενο, στο διπλανό θυλάκι και κάνω πάλι ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Αφήνουμε 2 θυλάκια, πάω στο τρίτο και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Αφήνω 1, 2, πάω στο τρίτο. Και ακριβώς το επόμενο, ακόμα ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Αφήνουμε 2 θυλάκια, πάμε στο τρίτο. Παίρνω νήμα. Συνεχίζουμε με ένα μονό ποδαράκι και στο επόμενο θυλάκι. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια και συνεχίζουμε να αλλάξει το ίδιο μοτίβο μέχρι το τέλος της σειράς μας. 1, 2. Σηκώνουμε λοιπόν 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ελάτε να δούμε πώς θα τελειώσουμε αυτή τη σειρά και την πλέξη. Αφήνουμε 2 πάλι και θα πρέπει να τελειώσουμε με 2 μονά ποδαράκια. Αφήνουμε τα 2, κάνουμε το πρώτο μονό ποδαράκι στο προτελευταίο θυλάκι. Εδώ. Και άλλο ένα μονό ποδαράκι στο τελευταίο θυλάκι. Έτσι θα τελειώνει και η σειρά μας. Λοιπόν, σηκώνουμε τώρα ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας
και η επόμενη σειρά θα είναι μόνο από ένα άρεκτο σε κάθε θυλάκι. Πάμε να το ξεκινήσουμε. Εδώ μέσα θα κάνετε 2 άρεκτα στην τρυπούλα. Είναι τα 2 κενά που είχαμε αφήσει. 1 και 1, 2. Και εδώ συνεχίζουμε κανονικά στα θυλάκια μας. Εδώ. Τα επόμενα 2 άρεκτα θα γίνουν πάλι στο κενό. Είναι τα 2 κενά που αφήναμε από κάτω. Εδώ. Εδώ πάλι μέσα στο θυλάκι και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να ολοκληρωθεί η σειρά αυτή με τα άρεκτα. Λοιπόν, ελάτε να κάνουμε και τα 2 τελευταία άρεκτα. Ένα εδώ που βλέπουμε μπροστά μας. Και το τελευταίο, δεν θα μπούμε στην τρυπούλα, θα μπούμε εδώ πάνω για να το κρατήσουμε. Να είναι έτσι πιο σταθερό το πλεχτό μας στην άκρη. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα την επόμενη σειρά. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Γυρνάμε το πλεχτό μας. Και κοιτάξτε τι θέλω να κάνουμε εδώ τώρα. Είναι αυτά τα 3. Εδώ είναι η βάση. Θα αφήσουμε 1, τη βάση και άλλο 1. Βλέπετε, 3. Τη βάση το πρώτο. Άλλο 1 και θα πάω εδώ να κάνω το πρώτο μονό ποδαράκι. Είναι σαν να αφήνετε 2 ή αφήνετε τη βάση και 1. Εσείς αποφασίστε πώς θα το ονομάσετε. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Ακριβώς δίπλα στο επόμενο θυλάκι θα κάνω ακόμα ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Αφήνουμε 2. Πάμε στο τρίτο εδώ και κάνουμε ακριβώς αυτό που είδαμε και στην από κάτω σειρά με τις τρυπούλες. Πάμε να αλλάξει λοιπόν το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, ας κάνουμε και το δεύτερο μονό ποδαράκι στο επόμενο εδώ θυλάκι. Και αυτή είναι η πλέξη μας. Οι διαφορές λοιπόν από ό,τι βλέπετε είναι μόνο στην αρχή εδώ και στο τέλος. Τι καταφέραμε τώρα εδώ? Αυτό που θέλαμε είναι οι τρυπούλες να πέφτουν σαν σκακέρα, να μην πέφτουν στο ίδιο σημείο. Άρα εκεί που θα είναι τα μονά ποδαράκια θα είναι από κάτω η τρυπούλα και γι' αυτό το κάναμε να αλλάξει. Συνεχίζουμε το ίδιο μέχρι το τέλος που θέλω λίγο να σας δείξω το τελείωμα πώς θα τελειώσει αυτή η σειρά. Λοιπόν, ελάτε να κάνουμε και το δεύτερο μονό ποδαράκι εδώ, όπως κάνουμε κάθε φορά 2 συνεχόμενα. Και πάμε να δούμε πώς θα κλείσουμε αυτή τη σειρά. Θα κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε. Για να το δούμε άλλη μία. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνουμε το ένα θυλάκι εδώ και κάνουμε εδώ ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Βλέπετε? Τι κάνουμε μετά? Συνεχίζουμε αυτά που έχουμε δει. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και έχει έρθει η σειρά για να κάνουμε τη σειρά με τα άριχτα. Προσοχή στις σειρές με τα άριχτα. Όπου είναι στο κενό το θυλάκι θα μπαίνετε στην τρυπούλα μέσα. Κάνουμε να αλλάξει λοιπόν την πρώτη σειρά με τρυπούλες άριχτο και τη δεύτερη σειρά με τρυπούλες όπως σωστά έδειξα, μέχρι να φτάσουμε στο ύψος 39 εκατοστά που χρειαζόμαστε. Μέχρι επάνω, 2 κομμάτια. 38 επί 39 το ένα, 38 επί 39 το άλλο. Και πάμε τώρα να σας το δείξω στο έτοιμο για να δείτε τι εννοώ. Τι εννοώ την ομορφιά αυτή την ωραία. Δείτε το λίγο. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Και καθίστε να σας βρω την καλή και την ανάποδη. Εδώ είμαστε στην καλή. Θα το κόψω κιόλας το νήμα αφού το έχουμε φτάσει στο τέλος. Δεν το κόψαμε όμως, δεν πειράζει. Θα τραβήξω εδώ το νηματάκι μου. Θα βάλω με τη βελόνα μου να το στερεώσω ωραία ωραία. Είναι η πρώτη φορά που έχω τον πάγκο μου καθαρό. Δεν ξέρω πώς τα κατάφερα αυτό, κορίτσια μου, ειλικρινά δεν ξέρω. Συνήθως κάνω ένα χαμούλι. Και εσείς, φαντάζομαι κι εσείς.
Στερεώνουμε λοιπόν πίσω κάπου, καλά εδώ. Σας το κάνω εγώ τώρα λίγο πρόχειρα για να προχωρήσουμε στο ένωμα. Το κόβω, εσείς περάστε το και λίγο πιο κάτω. Ωραία, και πάμε να τα βάλουμε από την καλή τους και τα δύο. Βλέπετε, αυτό εδώ είναι το ένα, εδώ είναι το άλλο. Και εδώ θα κάνουμε το ένωμά τους. Πρώτα θα ενώσουμε τα δύο κομμάτια και μετά το επόμενο βήμα είναι θα κάνουμε δεξιά και αριστερά άρρηκτα για να μπορούμε να ενώσουμε. Και δεν έχουμε πολλά βήματα ακόμα, κορίτσια. Καθίστε να πάρω λίγο ωραίο νήμα εδώ. Από αυτό που πλέκαμε δηλαδή το νήμα θα πάρουμε. Για να κάνουμε αυτά τα ωραία ενώματα που έχουμε μάθει εσείς και εγώ με τη βελόνα μπετονιά. Ωραία είναι και με το βελονάκι, αλλά ειδικά εδώ που έχει τρυπητή πλέξη μην το τολμήσετε. Πάμε κάπου στη μέση. Δεν μας πειράζει να είναι ακριβώς μέση. Θα πιάσετε όλο αυτό εδώ, βλέπετε το θυλάκι, είναι καλύτερο αυτό το ένωμα. Θα πάτε και εδώ. Θα αφήσω νήμα για τη μία πλευρά. Εδώ. Και θα πάω από την άλλη να ενώσω. Το κατεβάζω λίγο για να μπορώ να δουλέψω. Λοιπόν, και πάμε. Μπαίνω θυλάκι. Ξαναπάω από εδώ, το στερεώνω έτσι ωραία. Είναι ο πάτος τώρα αυτή τη στιγμή αυτό για να καταλάβετε. Και θα μείνει μετά το πλαϊνό. Εδώ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι που μπορείτε να ενώσετε. Άρα, ένας τρόπος είναι αυτός, μπορείτε να μπείτε πιο χιαστή. Δείτε και όλα τα βίντεο που σας έχω δείξει τα ενώματα. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Είναι ανάλογα τη διάθεση, ανάλογα το στυλ της τσάντας, πώς θέλουμε να το ενώσουμε. Αυτό θα είναι κάτω στον πάτο. Μου ενώνετε λοιπόν όλο αυτό με αυτόν τον τρόπο που υπάρχει, αριστερά και δεξιά με το υπόλοιπο νήμα, για να πάμε να κάνουμε τα άρρηκτα μετά μαζί. Λοιπόν, για δείτε μια ομορφιά και τι ωραία που ενώθηκε. Ωραίο έγινε. Λοιπόν, θα το διπλώσω στα δύο, πάντα είναι το εξωτερικό κομμάτι, και θα πάω να κάνω μία σειρά άρρηκτα από εδώ και μία σειρά άρρηκτα από εδώ. Λοιπόν, το διπλώνω για να με βοηθήσει και στην κάμερα, για να βλέπετε καλύτερα, και θα ξεκινήσω να κάνω τα άρρηκτα. Ξεκινάμε εδώ, στο πρώτο θυλάκι μας. Μισό λεπτάκι να το πιάσω. Φεύγει. Εδώ. Να ξεκινήσουμε, γιατί χωρίς τα άρρηκτα δεν μπορούμε να κάνουμε ένωμα. Εδώ θα μπούμε στην τρυπούλα πάλι στο κενό. Λογικά σας χωράει 2 για να μην αγχώνεστε, πάνω κάτω. Και εδώ θα μπείτε μέσα εδώ στο θυλάκι, όπου μπορείτε εσείς. Εδώ, και κοιτάτε λίγο να μην τραβάει το νήμα, δηλαδή να στρώνει ωραία. Γι' αυτό είναι και ο λόγος που κάνουμε τα άρρηκτα περιμετρικά, και για να ενώσουμε, αλλά και να στρώσει ωραία το πλεχτό μας. Προχωράμε έτσι λοιπόν και κάνουμε το ίδιο αυτό πράγμα τα άρρηκτα στις δύο μακριές πλευρές του πλεχτού μας. Στην τρυπούλα μέσα όπου χρειάζεται. Κοιτάξτε λιγάκι τι ωραία που θα στρώσει τώρα. Δείτε το λίγο. Το τελειώσουμε τώρα όλο αυτό και να κάνουμε και την άλλη πλευρά. Λοιπόν, για δείτε λιγάκι τι κάναμε εδώ ρε κορίτσια. Για δείτε εδώ μια ομορφιά. Λοιπόν, ενώσαμε, κάναμε και το άρρηκτο όπως είπαμε δεξιά και αριστερά. Κάναμε και το ένωμα, γιατί θέλω να σας δείξω έτσι πιο ωραία πραγματάκια. Εδώ φαίνεται ένα απλό ωραίο πλεχτό. Τι θέλω τώρα, όπως έχετε δει στην έτοιμη, θέλω λίγο να το παρατηρήσετε εδώ. Από εδώ έχει μπει ένα ωραίο, έχουμε μαζέψει το πλεχτό μας. Αυτό είναι για να κάνει έτσι πιο ωραία. Και έχουμε βάλει το μεταλλικό ποδαράκι. Πάμε να σας δείξω πώς θα το μετρήσετε αυτό. Για τη συγκεκριμένη τσάντα, αν ακολουθήσετε τις οδηγίες που σας έχω πει, υπολογίστε περίπου 4 εκατοστά από εδώ και 4 από εδώ, βλέπετε, και 6 ύψος. Θα βάλω και ένα μάρκερ έτσι για να σας βοηθήσει ωραία. Θα βάλω και από την άλλη για να δείτε τι ωραία τσαχπινιά γίνεται σε αυτή τη τσάντα. 4 για να δείτε πώς θα μαζέψουμε τη γωνία. Λοιπόν, και εδώ. Και με το μάτι βάζετε το δεύτερο, γιατί το πρώτο το έχετε υπολογίσει ούτως ή άλλως. Έχω κρατήσει, όπως είδατε στην άκρη,
το νήμα από το ένομα, γιατί θα το χρειαστούμε σε αυτή την ωραία πιετούλα που φτιάξαμε. Λοιπόν, δείτε τι θα κάνουμε εδώ. Ανοίγω, το κάνω έτσι, το περνάω και βάλτε και το χεράκι μέσα λίγο για να καταλάβετε τι εννοώ. Αυτό θέλω. Παίρνουμε τη βελόνα μπετονιά και κάνουμε ένα ωραίο ένομα δέσιμο πριν κάνουμε οτιδήποτε άλλο. Μισό λεπτάκι να φτιάξω και το νήμα μου, γιατί μου έχει λίγο στην άκρη ξυλωθεί. Εδώ. Το περνάω. Μπαίνω εδώ, βάζω το χεράκι μου από μέσα, 1-2 φορές, δεν θέλει παραπάνω, για να το κρατήσουμε αυτή τη γωνία. Και άλλη μία, πείτε έτσι ωραία όπου μπορείτε. Εκεί, στερεώστε το καλά. Μπείτε και άλλη μία άμα θέλετε, που δεν είναι απαραίτητο. Κόβετε το νηματάκι και βάζουμε το ποδαράκι εδώ για να το κρατήσει. Βλέπετε, αυτό. Θα το περάσουμε μέσα καρφωτό και θα ανοίξουμε τα ποδαράκια εσωτερικά. Δεν μπορείτε να το δείτε, αλλά αντιλαμβάνεστε τι κάνω τώρα. Ανοίγω τα 2 ποδαράκια που έχει το ποδαράκι μας. Αρχίσω να το βγάλω εδώ, να το δείτε. Και είμαι έτοιμη να σπάσω και ένα ωραίο νύχι. Θέλετε? Εύκολο γίνεται. Λοιπόν, εδώ. Βλέπετε, το πατάω, το έχουμε ξαναδεί αυτό και ετοιμάσαμε την πρώτη γωνία μας ωραία. Θα σταθεί και λίγο καλύτερα μετά, όταν θα μπει μέσα. Έτσι δημιουργούμε τον πάτο. Πάμε να το κάνουμε μία και από την άλλη στα γρήγορα για να το δείτε. Εδώ, προς τα πάνω, το πατάμε και λίγο, μπαίνουμε εδώ. Έλα. Είναι έτοιμη να μπει μέσα στο διάφανο καλάθι αυτή η ομορφιά. Χωρίς κανένα σπασμένο νύχι, κορίτσια μου. Πώς τα κατάφερα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν το παθαίνετε κι εσείς. Λοιπόν, για καθίστε, γιατί δουλεύω ανάποδα. Ωραία. Άλλη μία πονταρισιά ωραία. Λοιπόν, εδώ να μπούμε μέσα. Με προσοχή. Εκεί. Βάζουμε και το ποδαράκι μας το ωραίο. Το γυρνάμε λίγο να δούμε μέσα πού θα ανοίξουμε τα ποδαράκια. Όπως σας είπα, προσέχετε μη σπάσετε τα νυχάκια σας, γιατί σπάνε πολύ εύκολα εδώ. Ή παίρνετε και μια πενσούλα, φαντάζομαι έχουμε πάρει και πενσούλες. Εκεί. Να το. Τα μεταλλικά πάντα θέλουν κάποιες κινήσεις που είναι λίγο άχαρες για τα βίντεο, αλλά για σας δεν με πειράζει καθόλου, γιατί καταλαβαίνετε τι κάνω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, το βγάζουμε και αυτό και πάμε να δούμε τώρα το επόμενό μας. Αυτό θα το στρώσουμε μέσα ωραία στο πλεχτό. Λοιπόν, βλέπετε τον πατούλι που τον φτιάξαμε έτσι ωραίο εδώ? Αυτή είναι η τσαντούλα μας και θα κάθεται και πολύ ωραία. Για να δούμε τώρα τι έχει μείνει. Έχουμε το διάφανη τη βάση μας στην Clear. Είναι με το πάτο της, έχουμε μετρήσει σωστά, έχει βγει το πλεχτό μας όπως θέλουμε και πάμε τώρα να το βάλουμε μέσα και δεν θέλει και τίποτε άλλο, μόνο ένομα. Αν την κάνετε, είπαμε, θέλετε απ' έξω το πλεχτό, θα μου την κάνετε 1 με 2 εκατοστά πιο μεγάλη, μην το ξεχάσετε. Φορμάρουμε ωραία εδώ. Πάμε να είναι η ένωση, εκεί που είναι και η ένωση του διάφανου, εδώ. Ωραία. Μπορείτε να το στερεώσετε και με κάποια μανταλάκια πάνω αν θέλετε, εγώ απλά θα το περάσω. Και σε αυτή τη τσάντα εδώ προτίμησα να κάνω αλυσιδάκια, βλέπετε. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και ένομα. Αλλά πάμε να το δούμε λίγο έτσι με τα αλυσιδάκια, γιατί βγαίνει κάτι διαφορετικό. Παίρνουμε λοιπόν το ίδιο το νήμα που είχαμε, το γυρνάω από εδώ για να με βολεύει. Ξεκινάμε από οποιοδήποτε σημείο εσάς σας βολεύει, γιατί είναι κυκλικό, δεν μας πειράζει. Εδώ είναι οι τρυπούλες, δεν ξέρω αν φαίνονται σε εσάς κορίτσια, εδώ. Μπαίνω εδώ λοιπόν, βλέπετε αυτή η τρυπούλα είναι στο κενό, έτυχε. Μπαίνω κανονικά στο κενό λοιπόν, για να μου βγει το σχέδιο που έχω κάνει στην έτοιμη τσάντα. Εδώ. Πάω στην επόμενη τρυπούλα και μπαίνω εδώ στο κενό που είχαμε το μονό ποδαράκι και κάνω τα γαϊτανάκια μου.
Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν στερεώνεται ωραία το πλεκτό μας. Αυτή η τρυπούλα πέφτει πάλι στο κενό, άρα στο κενό θα πάμε. Αν δεν σας αρέσει αυτός ο τρόπος, θα πάτε και θα μου κάνετε με τη βελόνα μπετονιά ένομα, ράψιμο, κανονικό. Όπως ενώνουμε τα καπάκια ή όπως ενώνουμε τα πλαϊνά. Εδώ. Και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, σηκώνουμε τα χεράκια, που έχει από κάτω τρυπούλες, έτσι, μην τις ξεχάσετε κι αυτές. Δείτε μου εδώ, βλέπετε. Και στην επόμενη τρυπούλα. Αυτό λοιπόν θα το προχωρήσετε γύρω-γύρω και θα δείτε ότι μετά η τσάντα θα κάτσει πάρα πολύ ωραία, σταθερή και δεν χρειάζεται και τίποτε άλλο. Εννοείται ότι μπορείτε εσείς αν θέλετε να βάλετε μέσα φόδρα και κανένα πρόβλημα. Εμένα μου αρέσει να είναι διάφανη, αυτό το μπόχο, το θαλασσινό, το αερινό, που είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάμε όμως να σας τη δείξω λίγο στην έτοιμη, γιατί εδώ θα δούμε όλες τις λεπτομέρειες και να σας πω και πώς θα κάνουμε τη φουντίτσα που είμαι σίγουρη που θα με ρωτήσετε. Δείτε τη λίγο λοιπόν. Έχει μπει εδώ στο πλάι αυτό το ένομα που σας έλεγα με ηρεμία και ησυχία με τον τρόπο που σας έδειξα. Έχει εδώ ενωθεί, βλέπετε, εδώ είναι και δίχρωμη τσαχπίνα μου. Τσαχπίνα τη λέω. Έχει μπει το μπλε εδώ, το αλυσιδάκι και έχουμε μπει από εδώ από τις τρυπούλες μέσα. Και αυτό είναι μια ομορφιά που την περάσαμε μετά. Θέλει να σας πω πώς θα τη φτιάξετε τη φουντίτσα? Λοιπόν, πάρα πολύ εύκολα κορίτσια. Θα κόψετε 40 εκατοστά μήκος, όσα εσείς κομμάτια θέλετε κορδονάκι. Εδώ νομίζω είναι καμιά 30, 35, 40, δεν γνωρίζω. Το πάω με το μάτι. Θα το πιάσετε επάνω, το πιάσετε εδώ και εμείς έχουμε βάλει εδώ 3 αλυσιδούλες μόνο, 3 κρικάκια από αλυσίδα και ένα κρίκο μηχανισμό που ανοίγει για να μπορεί να βγαίνει. Μπορείτε και να βάλετε μόνο τον κρίκο μηχανισμό και απευθείας να περνάει στην τσάντα. Εντάξει κορίτσια, είναι τσαντάρα. Και να σας πω και κάτι, ναι, γιατί σας αγαπώ πολύ, γιατί είμαι πολύ χαρούμενη και περήφανη για όλα σας τα κορίτσια, για όλα τα κορίτσια. Αυτή η τσάντα θα δοθεί πάλι giveaway, αλήθεια σας λέω. Η Clear, αυτή η συγκεκριμένη, μονόχρωμη μπες που έφτιαχνα αν θέλετε ή η μπλε με σπαγγί, θα γίνει giveaway με comment και εγγραφή στο κανάλι, όμως μην το ξεχνάτε αυτό. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, ήταν η τσάντα Clear, ήταν η ωραία της τρυπητή πλέξη, είναι το κανάλι της Handybrand. Κάντε μου τώρα εγγραφή όπως σας είπα, πατήστε και αυτό το ωραίο κουδουνάκι εκεί για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο λαχταριστό βίντεο και θα χαρώ πολύ να σας δω στο επόμενο βίντεο εδώ στο κανάλι μας. Φιλάκια, γεια σας!